βγήκε κι άλλος από απέναντι. Το σβήνει χωρίς να ανοίξει την άγκυρα. Του έχω πει κάτι πίνει φως. Το σβήσα. Και να κάνεις όπιστε. Ή τι πράγμα. Αυτό φοβήθηκα. Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Κάτω τώρα, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Εδώ δεν είναι για να πέσουμε. Δεν ξέρω τι και πώς.